Το ηλεκτρικό ρεύμα δεν μας ήρθε σε μια μέρα. Έναν αιώνα πριν τον Τέσλα και τον Έντισον έσκασε η πρώτη σπίθα. Ένα μικρό ανεξάρτητο πείραμα που άλλαξε τη ροή της ιστορίας. Η ιστορία του ηλεκτρισμού ξεκινάει τα πρώτα της δειλά βήματα στην Αγγλία του 18ου αιώνα, μια εποχή που η Δυτική Ευρώπη αρχίζει και βγαίνει σιγά σιγά κουτσένοντας μέσα από το Μεσαίωνα. Επιστήμη δεν υπάρχει, η επιστήμη λέγεται ακόμα φυσική φιλοσοφία και διεξάγεται σε μια χούφτα πανεπιστήμια που χρηματοδοτούνται κυρίως από δωρεές της Εκκλησίας. Εκείνη την εποχή, αν ήθελες το παιδί σου να μάθει κάτι παραπάνω από την Αγία Γραφή, έπρεπε να έχεις και λεφτά και διασυνδέσεις. Πολλές από τις φάτσες που βλέπετε εδώ πίσω, εκτός από ιδιοφυΐες, ήταν και γόνοι πλούσιων οικογενειών. Η επιστημονική αναζήτηση ήταν ακόμα δυστυχώς χόμπι της αριστοκρατίας. Στα 1700 ήταν αρκετά συνηθισμένο ένας κόμις ή ένας δούκας να έχει ένα ιδιωτικό εργαστήριο στα ανακτορά του, ή να φύγει ένα μεγάλο επιμορφωτικό ταξίδι στις νότιες θάλασσες, ή να κάνει μια συλλογή απολιθωμάτων για να εντυπωσιάσει τους καλεσμένους του. Και οι πρώτες ηλεκτρικές εφευρέσεις ήταν ακριβώς αυτό: γκατζετάκια για πάρτι πλουσίων. Εξαιρετικά πρωτότυπες και καλοφτιαγμένες μηχανές που προκαλούσαν θαυμασμό και χειροκρότημα, αλλά κανένας, ακόμα και οι ίδιοι άνθρωποι που τις κατασκευάζανε, δεν ήξερε πώς δουλεύουν. Κάποιος πρέπει να έρθει να ταράξει τα νερά και πρέπει να είναι μακριά από τη σνομπαρία της βρετανικής ελίτ. Χρειαζόμαστε κάποιον με κοφτερό μυαλό, αμείωτη περιέργεια και καλά λεφτά, αλλά πρέπει να είναι φιλοσοφικά σε πόλεμο με την παλιά μοναρχία και τις σκουριασμένες ιδέες της. Αλλά πού θα βρεις τέτοιους? Πού θα βρεις το 18ο αιώνα τόσα πολλά μορφωμένα άτομα με επαναστατικές τάσεις που ταυτόχρονα μισούν τη βρετανική αυτοκρατορία και τον ελιτισμό που εκπροσωπεί? Μπενιαμίν Φραγκλίνος, κυρίες και κύριοι. Επιστήμονας, φιλόσοφος, πολιτικός επαναστάτης, ιδρυτής της πρώτης Αμερικάνικης Δημοκρατίας και ο πρώτος Αμερικανός celebrity όλων των εποχών. Σοβαρά, παιδιά. Στη Γαλλία ο Μαν ξεκινούσε μόδες, κουρευότανε και όλοι αντιγράφανε το κούρεμά του και τέτοια. Ο Φραγκλίνος λοιπόν είναι αποφασισμένος να εξηγήσει το πιο μεγαλοπρεπές και ταυτόχρονα μυστηριώδες ηλεκτρικό φαινόμενο, τον κεραυνό. Όλοι ξέρουμε το διάσημο πείραμά του με το χαρταετό και τη θρυλική πλέον εικόνα του γενναίου ερευνητή που αψηφάει κάθε κίνδυνο προκειμένου να φτάσει λίγο πιο κοντά στην αλήθεια. Μόνο που δεν έγινε ποτέ. Παρόλο που όντως το σχεδίασε και το κόνσεπτ ήταν σωστό, δεν το έκανε ποτέ πράξη. Το αληθινό πείραμα του Φραγκλίνου, αυτό που δεν ξέρεις, έγινε το 1752. Το σχεδίασε ο Φραγκλίνος και το εκτέλεσαν δύο Γάλλοι, ο Georges Louis Leclerc και ο Thomas François d'Alembert, σε ένα χωριό έξω από το Παρίσι. Η συσκευή τους ήταν ένα μεγάλο ξύλινο τρυπόδι που στήριζε όρθια μια 12μέτρη μεταλλική ράβδο με ένα άδειο μπουκάλι κρασιού τοποθετημένο στο κάτω μέρος. Το κόνσεπτ του Φραγκλίνου ήταν να αιχμαλωτήσει τον κεραυνό μέσα στο μπουκάλι. Και το κατάφεραν. Με την πρώτη. Στις 23 Μαρτίου άνοιξαν οι ουρανοί και στις 12:20 το μεσημέρι ένας κεραυνός έπεσε στην αυλή. Όταν ο βοηθός πήγε να ελέγξει το μπουκάλι, τινάχτηκε πίσω και κάηκε το χέρι του. Αλλά επέζησε. Τον χτύπησε κεραυνός μέσα από το μπουκάλι. Κανονικός legit κεραυνός με αστραπή, με βροντί, αποδεικνύοντας έτσι ότι ο κεραυνός είναι απλά ένας μεγάλος ηλεκτρικός πινθύρας. Και ο κόσμος, παιδιά, δεν είναι ποτέ ξανά ο ίδιος. Μπορεί το πείραμα καθ' αυτόν να μην ήταν κάτι το συγκλονιστικό και γενικότερα η προσφορά του Φραγκλίνου στην ηλεκτρική επιστήμη δεν συγκρίνεται με αυτή κάποιων γιγάντων όπως ο Τέσλα ή ο Φάραντεϊ, αλλά ο Φραγκλίνος επηρέασε την επιστήμη και την κοινωνία με δύο πολύ σημαντικούς τρόπους. Πρώτον, ο ηλεκτρισμός δεν είναι πια ένα τρίκ που κάνουν οι πλούσιοι στα πάρτι τους, είναι ένα φυσικό φαινόμενο, βιώσιμο από όλους και ανοιχτό προς ερμηνεία από όλους. Και δεύτερο και σημαντικότερο, ο ηλεκτρισμός πάβει να είναι πια πηγή δυσιδαιμονίας και προκαταλήψεων. Ο κεραυνός, το ίδιο το σύμβολο της οργής των θεών, μπορεί να ήταν μέχρι χθες στα χέρια του Δία και του Θόρ, αλλά σύμφωνα με τον Φραγκλίνο, εμείς, δηλαδή ο λαός της λογικής και της ισότητας, μπορούμε και να τον ερμηνεύσουμε και να τον δαμάσουμε και να τον κλείσουμε σε ένα μπουκάλι. Ό,τι έγινε, Δία, που είναι η οργή σου τώρα? Μήπως είναι μέσα στο μπουκάλι μου? Μήπως science bitch λιγάκι? Και πάνω απ' όλα, ο Φραγκλίνος εξέφρασε επίσημα για πρώτη φορά στην ιστορία κάτι το οποίο σήμερα θεωρούμε όλοι αυτονόητο. Ότι το πάντρεμα επιστήμης και δημοκρατίας είναι πάρα πολύ ωφέλιμη ιδέα για ένα κράτος. Έχεις απ' τη μία την επιστήμη, που συνέχεια θέλει να προτείνει νέες θεωρίες και να εφευρίσκει νέες τεχνολογίες, και απ' την άλλη τη δημοκρατία, που de facto σου δίνει την ελευθερία να προτείνεις αυτές τις θεωρίες και να πατεντάρεις αυτές τις τεχνολογίες. Όταν κάνεις έρευνα ως πλούσιος ευγενής, και αντικειμενικά εντάξει, δεν έχεις και πολλές κοτούρες, η επιστημονική σου αναζήτηση, παρόλο που είναι legit, έχει την τάση να πλανάται λίγο στα ουράνια. Χάρη στο Φραγκλίνο, η επιστήμη για πρώτη φορά βγαίνει από τα παλάτια και τα ανάκτορα και περνάει στα χέρια καθημερινών πρακτικών ανθρώπων, με καθημερινά πρακτικά προβλήματα. Οι ερωτήσεις που κάνει ο μέσος επιστήμονας αρχίζουν σιγά σιγά να αλλάζουν. Εκεί που ήταν όλες του τύπου γιατί οι πλανήτες κινούνται όπως κινούνται, μετατρέπονται σε πώς μπορώ να φωτίσω τους δρόμους τη νύχτα, πώς μπορώ να μαζέψω τη σοδιά μου πιο εύκολα, πώς μπορώ να ζεστάνω το νερό μου για να κάνω μπάνιο. Αυτό ακριβώς το πάντρεμα επιστήμης και δημοκρατίας που πρότεινε ο Φραγκλίνος είναι το φιλοσοφικό υπόβαθρο της βιομηχανικής επανάστασης. Και κατά την ταπεινή μου γνώμη, μια από τις 10 καλύτερες ιδέες του μοντέρνου κόσμου. Και όλα ξεκίνησαν από ένα κεραυνό. Μέσα ένα μπουκάλι.